γεια σας! Εδώ για μια ακόμα φορά με τα προϊόντα της Bomb. Έχω να σας δείξω 2-3 καινούρια προϊόντα που είμαι σίγουρη θα σας αρέσουν πάρα πολύ. Αποφασίσαμε όμως να σας κάνουμε και ένα giveaway με προϊόντα της Bomb για να δείτε από κοντά αυτά τα υπέροχα τόσο μυρωδάτα προϊόντα. Αλλά αυτό στο τέλος. Ξεκινάμε λοιπόν με κάτι για το οποίο σας έχω ξαναμιλήσει, αλλά είμαι σίγουρη πως όσες δεν έχετε δοκιμάσει κάτι τέτοιο θα το λατρέψετε 100%. Μιλάω λοιπόν για τις πλάκες μασάζ, οι οποίες είναι φοβερές και πάρα πολύ υδατικές. Έχω στα χέρια μου λοιπόν 2 καρδούλες και μία πλάκα μασάζ. Εγώ προσωπικά έχω λατρέψει αυτή εδώ, η οποία μυρίζει σοκολάτα. Αυτή εδώ μυρίζει μπισκότο και αυτή εδώ μυρίζει κάτι σε φρούτο. Τρίβοντας τις λοιπόν στα χέρια σου αφήνουν ένα πάρα πολύ ωραίο ελαφρύ στρώμα, το οποίο μετά το χρησιμοποιείς για να κάνεις μασάζ ή τις τρίβεις ακριβώς επάνω στο σώμα και κάνεις εκείνη την ώρα λοιπόν το μασάζ. Και το καλύτερο είναι ότι έχουν καστορέλαιο, το οποίο τις κάνει πάρα πολύ υδατικές, αλλά και θεραπευτικές και για τυχόν σπυράκια τα οποία μπορεί να υπάρχουν. Και ποιος δεν έχει βάλει στη συλλογή του ένα καλό σκραμπ? Εγώ προσωπικά προσπαθώ σίγουρα μία φορά την εβδομάδα να κάνω σκραμπ στο σώμα μου, εκτός από το υπόλοιπο μποτέ που προσπαθώ να κάνω, αλλά πάντα χρησιμεύει να έχεις ένα καλό σκραμπ στη συλλογή σου. Και εγώ λοιπόν σας έχω 2 είδη σκραμπ. Αυτό το σκραμπ είναι με βάση το σαπούνι. Έχει κόκκους από ζάχαρη και αλάτι, το οποίο ουσιαστικά είναι 2 σε 1, γιατί είναι και σκραμπ αλλά και αφρόλουτρο. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία και έντονα, γιατί μυρίζει φράουλα και είναι ιδανικό για το καλοκαίρι. Και το δεύτερο είναι με βάση ενυδατικό λάδι, το οποίο και αυτό περιέχει κόκκους από ζάχαρη και αλάτι. Αφήνει μια υπέροχη υφή στο δέρμα και μια ελαφριά ενυδάτωση παύλα λιπαρότητα. Αυτό που χαρακτηρίζει όμως και τα 2 σκραμπ είναι η μεγάλη τους διάρκεια στο σώμα, αλλά και το δυνατό άρωμά τους, γιατί όλα τα προϊόντα της Bomb, όπως σας έχω ξαναπεί, έχουν αιθέρια έλαια, τα οποία τα κάνει να μυρίζουν πάρα πολύ ωραία, έντονα και να έχουν μεγάλη διάρκεια. Για να μην ξαναμιλήσω για την αγάπη μου στα body butter, τα οποία ανακάλυψα πρόσφατα, και ιδιαίτερα τα body butter της Bomb, τα οποία έχουν καταπληκτική μυρωδιά. Εκτός από τη μυρωδιά είναι 20% βούτυρο καριτέ, το οποίο είναι η μεγαλύτερη ποσότητα που μπορεί να περιέχει κάποιο προϊόν σε βούτυρο καριτέ, τα οποία τα κάνει πάρα πολύ ενυδατικά και είναι κατάλληλα και για ξηροδερμία. Ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον καινούριο προϊόν που έχει βγάλει η Bomb είναι μάσκα για τα μαλλιά. Τόσο φρουτένια μυρωδιά σε μάσκα μαλλιών. Η συγκεκριμένη μάσκα είναι για λάμψη και απαλότητα και έχει μυρωδιά από μανταρίνι και γλυκό πορτοκάλι. Όσοι λοιπόν αγαπάτε τη μυρωδιά από μανταρίνι και πορτοκάλι, αυτή είναι η ιδανική μάσκα μαλλιών για εσάς. Οπότε γιατί να μην έχετε τα καλύτερα προϊόντα στη συλλογή σας και τα πιο μυρωδάτα για να αισθάνεστε όμορφα. Θα ξαναμιλήσω λοιπόν για τις μπάλες οξυγόνου, για τις οποίες φημίζεται η Bomb, οι οποίες έρχονται σε πάρα πολλά σχέδια. Εκεί λοιπόν που θέλω να καταλήξω είναι ότι μπορείς να κάνεις ένα πάρα πολύ όμορφο δώρο με προϊόντα της Bomb χωρίς πολλά χρήματα. Η συγκεκριμένη μπάλα έχει 3,50 €, η οποία μπορούν τα κορίτσια να στη φτιάξουν με ένα πάρα πολύ όμορφο κουτί, με κορδέλες και διάφορα άλλα χρωματιστά πράγματα, και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο. Όμως, επειδή έχουμε και κάποιους άντρες στις ζωές μας και αυτοί αξίζουν την ανάλογη περιποίηση, η Bomb φρόντισε γι' αυτό και έβγαλε και αντρική σειρά, η οποία αντρική σειρά έχει Shower Gel, Shaving Cream και body butter. Τώρα αγαπώ body butter, εδώ ποιος αγαπάει body butter? Εγώ αγαπώ body butter. Και γιατί να μην σου προσφέρει να κάνεις ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο και σε κάποιον άντρα? Αυτό ας πούμε το πακέτο έρχεται στα 14 €. Γιατί να μην κάνεις στο αγόρι σου, στον αδερφό σου, στο θείο σου αυτό το πάρα πολύ ωραίο πακέτο με τα προϊόντα της Bomb. Το shower gel έχει μυρωδιά από μέντα και δυόσμο. Το body butter έχει rosemary και μαύρο πιπέρι και η κρέμα ξυρίσματος έχει δέντρο τσαγιού και δυόσμο. Oh my god! Υπάρχει πιο δροσιστικό συνδυασμός από αυτό? Να λοιπόν, μια ιδέα για δώρο για το αγόρι σου. Και φτάνουμε λοιπόν στο σημείο του giveaway, γιατί πιστεύω ότι αξίζει να δοκιμάσετε τα προϊόντα της Bomb. Οπότε λοιπόν εγώ, σε συνεργασία με την Αγνή και τη Ρίτσα, σας κάνουμε δώρο ένα σκραμπ και μία πλάκα μασάζ. Για να μην ξεχνιόμαστε, σας κάνω τα πιο αγαπημένα μου προϊόντα της Bomb giveaway. Αυτό το οποίο μυρίζει σοκολάτα και είμαι σίγουρη ότι θα είναι
και το δικό σας αγαπημένο. Και αυτό εδώ το σκραμπ, το οποίο μυρίζει φράουλα και φρούτα και είναι άκρος καλοκαιρινό. Να επισημάνω φυσικά ότι το σκραμπ είναι 1 κιλό. Θα το έχετε για όλο το καλοκαίρι και θα κάνετε όση περιποίηση θέλετε. Η όρη λοιπόν του διαγωνισμού είναι πάρα πολύ απλή. Subscribe στο κανάλι μου, like στο Instagram, στη σελίδα μου και στη σελίδα της Αγνής και της Ρίτσας και ένα comment κάτω από αυτό το βίντεο με το οποίο θα συμμετέχετε στο διαγωνισμό, αλλά θα μου λέτε και το όνομά σας στο Instagram για να επιβεβαιώσω ότι έχετε τηρήσει όλους τους όρους, αλλά και να επικοινωνήσω μαζί σας στην περίπτωση που έχετε κερδίσει αυτά τα πάρα πολύ ωραία και αγαπημένα μου προϊόντα της Bomb. Θα σας αφήσω όλα τα link από κάτω, θα σας αφήσω όλους τους όρους του διαγωνισμού από κάτω. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το haul με τα υπέροχα και μυρωδάτα προϊόντα της Bomb. Ο διαγωνισμός θα κρατήσει 10 ημέρες. Από την ημέρα λοιπόν που θα δημοσιευθεί αυτό το βίντεο έχετε 10 ημέρες για να πάρετε μέρος σε αυτό το διαγωνισμό και να κερδίσετε 2 προϊόντα από Bomb Cosmetics. Θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, φιλάκια πολλά!